Σε ασφυκτικό κλειό βρίσκονται τα δημόσια νοσοκομεία από τα τεράστια χρέη τους. Οι προμηθευτές ιατρικών υλικών απειλούν να διακόψουν τις παραδόσεις από την προσεχή Δευτέρα, απαιτώντας την καταβολή των οφειλωμένων, παρά τις διαβεβαιώσεις του Υπουργείου Υγείας ότι τα χρέη θα εξοφληθούν. Στα 2,6 δισεκατομμύρια ευρώ ανέρχονται τα χρέη των νοσοκομείων προς το Σύνδεσμο Ελλήνων Προμηθευτών, που εκπροσωπεί το 60% των συνολικών προμηθειών των νοσηλευτικών ιδρυμάτων. Από τις 11 Οκτωβρίου, οι προμηθευτές προχωρούν σε αναστολές παραδόσεων, δηλώνοντας αδυναμία να συνεχίσουν να τροφοδοτούν με υλικά τα νοσοκομεία. Μας είπανε στις 28 Μαΐου ότι δεν θα επιτραπούν, οι ίδιοι είπαν ότι δεν θα επιτρέψουν να δημιουργούν ξανά νέα χρέη. Αυτή τη στιγμή είμαστε πνιγμένοι από τα νέα χρέη. Παρά τις διαβεβαιώσεις αυτής και της προηγούμενης κυβέρνησης, λένε οι προμηθευτές, παραμένουν απλήρωτες οφειλές από το 2005 και δεν εκδίδονται οι υπουργικές αποφάσεις για την πληρωμή με ομόλογα ύψους 5 δισεκατομμυρίων ευρώ για τα έτη 2007 έως 2009. Όσο για το 2010 έχει εξοφληθεί μόνο το 4,6% των συνολικών οφειλών. Το 95% των αγορών του 2010 είναι απλήρωτο αυτή τη στιγμή. Εμείς λοιπόν αυτό που λέμε είναι το εξής: μας πνίγουν τα χρέη τους. Μας δίνουν τα δικά μας τα χρέη προς τις τράπεζες, προς μετευτές μας, προς την κοινωνική ασφάλιση. Στα δύσκολα που παρέλαβε ο Υπουργός Υγείας από την προκάτοχό του, προτείναμε σήμερα ως Νέα Δημοκρατία να του παρουσιάσουμε πρόταση οργάνωσης και χρηματοδότησης του Εθνικού Συστήματος Υγείας, πρόταση και την οποία απεδέχθη. Μιλώντας στην αρμόδια Κοινοβουλευτική Επιτροπή, ο Ανδρέας Λοβέρδος ξεκαθάρισε ότι ο στόχος είναι από 1η Ιανουαρίου του 2011 οι προμηθευτές να πληρώνονται σε πραγματικό χρόνο και ότι τώρα θα πληρωθούν τα χρέη μέχρι και το Σεπτέμβριο του 2010.